Thank you to the Greek Solidarity Committee. Thank you to the Peace Council, the Greek Peace Council. Ευχαριστώ την ΕΔΑ και την ΕΔΙΑ για την πρόσκληση. Honored to be on this panel with my comrade Akel. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι σε αυτό το πάνελ με τον σύντροφό μου τον Άκελ. And to support the just cause of the Palestinians along with the Greek people. Και να βρίσκομαι στο πάνελ με τον Άκελ, υποστηρίζοντας το δίκαιο αγώνα του Παλαιστινιακού λαού από κοινού μαζί με τον ελληνικό λαό. I'm not going to make a very comprehensive report because δεν θα αναφερθώ συνολικά και δεν θα επεκταθώ σε μια ομιλία μεγάλη. Because I think that the speakers before me have covered the topics very well. Γιατί και οι ομιλητές που προηγήθηκαν ήδη κάλυψαν σημαντικά το θέμα της εκδήλωσής μας. What I want to talk about are two things. Εγώ θα ήθελα να σταθώ και ιδιαίτερα σε δύο θέματα, σε δύο ζητήματα. I want to speak about the U.S. Peace Council's view of U.S. policy in the Middle East and in particular Israel and Palestine on the one hand. Το πρώτο ζήτημα θα ήθελα να σταθώ στις θέσεις και απόψεις του Συμβούλιου Ειρήνης των ΗΠΑ ως προς την πολιτική των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή και ιδιαίτερα στο Παλαιστινιακό ζήτημα. And secondly, I want to say something about the resistance to those policies within the United States. Και δεύτερο ζήτημα, να αναφερθώ, να σας πω για την αντίσταση, για τους αγώνες που διεξάγονται μέσα στις ΗΠΑ απέναντι σε αυτές τις πολιτικές της κυβέρνησης. Today, I went with a number of people from the World Peace Council to visit the refugee camp in Kaidari. Σήμερα το πρωί επισκεφτήκαμε μαζί με συναγωνιστές του Παγκοσμίου Συμβουλίου Ειρήνης, πήγαμε πρώτα στο Χαϊδάρι και από εκεί στο καταβλισμό, τον προσφυγικό καταβλισμό στο Σκαβακά. The 3,000 refugees there represent millions of people who have been driven from Afghanistan, Iraq, Syria, Libya and other countries. Οι 3.000 πρόσφυγες που φιλοξενούνται, που βρίσκονται σε αυτόν τον καταβλισμό, ουσιαστικά εκπροσωπούν με έναν τρόπο τα εκατομμύρια των θυμάτων, των προσφύγων από το Αφγανιστάν, από τη Συρία, από το Ιράκ, από τη Λιβύη. These people, as we interviewed them, have no view of the future. They don't know what the future is going to look like for them. Καθώς συζητούσαμε και μιλήσαμε με αρκετούς από τους πρόσφυγες σε προσωπικές συζητήσεις, διαπιστώνει κανείς ότι δεν έχουν καμία ελπίδα, καμία προοπτική για το πώς θα συνεχιστεί η ζωή τους. The refugees in Greece and throughout Europe and elsewhere are a visible representation of U.S. policy in the Middle East and throughout the world. Οι πρόσφυγες που βρίσκονται εδώ, δεκάδες χιλιάδες στην Ελλάδα, αλλά και εκατοντάδες χιλιάδες σε όλη την Ευρώπη και όπου αλλού, αποτελούν τον αντικατοπτρισμό, δείχνουν ουσιαστικά την πολιτική των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή. These policies are to invade countries, Πρόκειται για μια πολιτική επεμβάσεων σε ξένες χώρες, to overthrow governments, ανατροπής κυβερνήσεων, and to assassinate leaders. δολοφονία ηγετών. And why? Why are they doing? Why is the U.S. doing this? Και γιατί τα πράττουν όλα αυτά οι Αμερικάνοι και η κυβέρνηση των ΗΠΑ? The U.S. wants to make sure that the governments or the regimes that are put in place
are subservient to U.S. corporations. Γιατί η κυβέρνηση των ΗΠΑ θέλει με αυτόν τον τρόπο να διασφαλίσει ότι οι κυβερνήσεις και τα καθεστώτα θα είναι συνεργαζόμενα και υποτακτικά στις αμερικάνικες επιχειρήσεις και στο κεφάλαιο. In particular, corporations that demand to control gas and oil fields and pipelines. Κατά προτεραιότητα αυτό αφορά τις εταιρείες στον ενεργειακό τομέα, στο πετρέλαιο και στο φυσικό αέριο. And therefore to control the energy that you in Greece and the rest of Europe and China and India and elsewhere control the energy that you need. Με αυτόν τον τρόπο θέλουν να ελέγχουν τη ροή και τη χρήση των πηγών ενέργειας, πετρελαίου, φυσικού αερίου, είτε εδώ, είτε στην Ινδία, είτε στην Κίνα, να ελέγχουν δηλαδή συνολικά την ζωή και την δυνατότητα των λαών και των χωρών να καταναλώνουν αυτά τα προϊόντα. It's also to install military bases to control the region and to complete the ring of bases surrounding Russia. Η πολιτική αυτή περιλαμβάνει επίσης τη δημιουργία, την εγκατάσταση και εγκατάσταση νέων στρατιωτικών βάσεων σε μια κατεύθυνση ολοκληρώνοντας ένα κύκλο και μια προσπάθεια περικύκλωσης της Ρωσίας, της Ρωσικής Ομοσπονδίας. These wars and these efforts to overthrow governments devastate the countryside, devastate civilization, and create the refugees. Αυτή η πολιτική των επεμβάσεων, των προσπάθεια βίαιης ανατροπών καθεστώτων κλπ. Που ανέφερα, οδηγεί σε καταστροφή περιβάλλοντος, πόλεων, κατοικιών, αλλά και της ίδιας της ζωής των ανθρώπων που οδηγούνται κατά εκατομμύρια να γίνουν και μετατρέπονται σε πρόσφυγες. In one sentence, U.S. policy is aimed at preventing democracy around the world, preventing democracy. Με μια φράση θα λέγαμε ότι η πολιτική των ΗΠΑ αποβλέπει στην αποφυγή ύπαρξης δημοκρατίας ή λειτουργίας δημοκρατίας. Κινείται ενάντια στα δημοκρατικά, στα δικαιώματα των λαών να έχουν δημοκρατία και να αποφασίζουν μόνοι τους. Let me now go to the situation that we see from the Peace Council regarding Israel and Palestine. Περνώντας πιο συγκεκριμένα στο πώς βλέπουμε σαν Συμβούλιο Ειρήνης των ΗΠΑ την κατάσταση στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη και στο Παλαιστινιακό ζήτημα. The peace process that we have been told about in the United States and I presume everyone in the world has been told about. Everybody has been explained about the peace process. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες και σε όλο τον κόσμο ακούμε να αναφέρονται στις συνομιλίες, στις ειρηνευτικές συνομιλίες μεταξύ των δύο μερών, δηλαδή των Παλαιστινίων και του Ισραήλ. You can't have a real peace process when the chief negotiator always takes the side of one side, always supports one side. Δεν μπορεί να είναι πραγματικές και ειλικρινείς διαπραγματεύσεις και ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις συνομιλίες όταν ο μεσολαβητής ή ο κριτής παίρνει μονομερώς πάντα την θέση του ενός. The U.S. sends billions of dollars every year to Israel. It sends weapons and it provides diplomatic cover. Οι Ηνωμένες Πολιτείες προσφέρουν κάθε χρόνο δισεκατομμύρια δολάρια στο Ισραήλ, προσφέρουν στρατιωτική βοήθεια, υλικά, αλλά και απόλυτη διπλωματική κάλυψη για όλες τις ενέργειες και πολιτικές κινήσεις της χώρας, του Ισραήλ. The U.S. prevents the world's nations, the world's peoples from holding Israel accountable to international law for its crimes. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, η κυβέρνησή τους, μπλοκάρει και αποτρέπει την παγκόσμια κοινότητα και
και τις άλλες χώρες το να καταδικάσουν και να εμποδίσουν το Ισραήλ στην πραγματοποίηση των εγκλημάτων, στη συνέχιση των εγκλημάτων. The occupation of Palestinian territories is both immoral and illegal. Η κατοχή των Παλαιστινιακών εδαφών είναι και παράνομη και ανήθικη. Yes. Immoral and illegal. And the massacres that have been repeated against the people of Gaza are immoral and illegal. Το συνεχιζόμενο μακελιό του Παλαιστινιακού λαού, ιδιαίτερα στη Γάζα αλλά και σε άλλα εδάφη της Παλαιστίνης. The U.S. allows these actions of Israel to happen, to continue. Οι ΗΠΑ ουσιαστικά επιτρέπουν, ανέχονται και επιτρέπουν αυτά τα εγκλήματα να πραγματοποιούνται, να γίνονται. The U.S. makes it possible for Israel to continue as an apartheid state. Ουσιαστικά οι Ηνωμένες Πολιτείες επιτρέπουν να διαιωνίζεται η δράση και η λειτουργία του Ισραηλού κράτους ως κράτος apartheid. The U.S. makes it possible for Israel to continue stealing land with its settlements. Οι ΗΠΑ διασφαλίζουν με την υποστήριξή τους την συνέχιση της πολιτικής της κλοπής της γης, της κατοχής γης, της επέκτασης του Ισραήλ στα Παλαιστινιακά εδάφη. The U.S. makes it possible for this fake peace process to not to bring peace, but actually to continue the status quo. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ουσιαστικά νομιμοποιούν αυτή τις ψευδεπίγραφες συνομιλίες ειρήνης που οδηγούν ουσιαστικά στη συνέχιση της κατοχής και στη χειροτέρευση της κατάστασης του λαού της Παλαιστίνης. There's discussion in the United States about one state or two states. Υπάρχουν συζητήσεις μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην κοινωνία ποια θα ήταν η καλύτερη λύση. Μήπως μια λύση ενός κράτους, ενιαίου, μήπως δύο κρατών. But the reality is, U.S. policy, along with Israel, is to continue exactly the same direction that it is going in. Παρόλο που διεξάγονται και συζητήσεις, η πραγματική πολιτική γραμμή των ΗΠΑ είναι να συνεχίζεται ακριβώς αυτή η κατάσταση που έχουμε τώρα, συνέχιση της κατοχής και επέκτασή της σε όλο και περισσότερα εδάφη. I want to now talk about some of the resistance to these policies. Περνώντας στο σκέλος για τις αντιστάσεις και τις δράσεις και ενέργειες αντίστασης απέναντι σε αυτή την πολιτική και σε αυτή την πρακτική, την γραμμή της κυβέρνησης των ΗΠΑ. Because the work and the actions that are taking place within the peace and solidarity movement of the United States give me hope that we can change U.S. policy. Can you repeat that, please? Yes. The actions and work of the resistance to the solidarity, peace and solidarity organizations, the work that they do, and some of the results give me hope that we can reverse U.S. policy. Οι κινήσεις και οι πρωτοβουλίες αντίστασης απέναντι σε αυτή την πολιτική των ΗΠΑ και οι ενέργειες, οι πρωτοβουλίες που παίρνουμε για αλληλεγγύη προς τον Παλαιστινιακό λαό με γεμίζουν αισιοδοξία, με κάνουν αισιόδοξο ότι μπορούμε να έχουμε βήματα μπρος, μπορούμε να πετύχουμε μεγαλύτερη πίεση στο Ισραήλ, πρώτα απ' όλα στην κυβέρνησή μας, αλλά και στο Ισραήλ για να τους αναγκάσουμε να υλοποιήσουν τις συμφωνίες, τις αποφάσεις του ΟΗΕ, να αλλάξουν την πολιτική των ΗΠΑ. I'm going to name three groups that consist mainly of young people. Three groups that are part of this peace and solidarity effort to change the U.S. policy. Θα αναφέρω τρεις οργανώσεις ή κινήσεις, ομάδες, που αποτελούν μέρος του ευρύτερου κινήματος αλληλεγγύης στις ΗΠΑ. These are groups that are worth following, paying attention to, reading about. Κατά τη γνώμη μου, αυτές οι κινήσεις, οι ομάδες, αξίζει κανείς να τις παρακολουθεί, να διαβάζει τα κείμενά τους και να παρακολουθεί τη δράση τους. Because they're attracting more and more people
to understand what's going on with regard to Israel and Palestine and to take action. Γιατί η δράση τους αυτών των κινήσεων έλκει όλο και περισσότερο κόσμο να ασχοληθούν με την υπόθεση της Ισραηλο-Παλαιστινιακής διένεξης και να καταλάβουν τα πραγματικά γεγονότα και αίτια γιατί βρισκόμαστε εδώ που είμαστε. One is called Jewish Voice for Peace. Μία κίνηση λέγεται Jewish Voice for Peace, εβραϊκή φωνή για την ειρήνη, σε ελεύθερη απόδοση. One is called Students for a Just Palestine. Students for Justice in Palestine. Μια άλλη κίνηση είναι φοιτητές για την δικαιοσύνη στην Παλαιστίνη. And the third is called the U.S. Campaign to End the Israeli Occupation. Και η τρίτη κίνηση είναι καμπάνια, αμερικάνικη καμπάνια, δηλαδή στη ΣΥΠΑ, για τον τερματισμό της Ισραηλινής κατοχής. It is important to της κατοχής της Παλαιστίνης από το Ισραήλ. It's important to give you some context. The U.S. peace movement is very, very fractured. There are many, many groups. Πρέπει να σας πω βέβαια ότι το κίνημα ειρήνης στις ΗΠΑ είναι αρκετά πολύμορφο και πολυδιασπασμένο. And so it isn't like Greece where there's a Greek solidarity committee that covers the whole country. This is the main solidarity, or the Greek Peace Council, which is really the main, if not the only. Δεν είναι δηλαδή όπως στην Ελλάδα όπου υπάρχει η ΕΔΕ που είναι πρωτοπόρα και η βασική οργάνωση που ασχολείται με τα θέματα της πάλης για την ειρήνη ή της ΕΕΔΑ που σηκώνει τη σημαία της αλληλεγγύης με τους λαούς που βρίσκονται σε ανάγκη και αγωνίζονται. So I think it's important to pay attention to organizations that are attracting young people. Έχει σημασία από τη δική μας σκοπιά μέσα στη χώρα μας, στις ΗΠΑ, να δίνουμε την απαραίτητη προσοχή σε κινήσεις και σε ομάδες που κινούνται σε σωστή κατεύθυνση και κινητοποιούν νέους ανθρώπους και απευθύνονται σε αυτούς. These groups call for ending the occupation. Αυτές οι κινήσεις και οι τρεις συνενούν και συμφωνούν στο αίτημά τους για τερματισμό της κατοχής, Ending apartheid. για το τερματισμό του Apartheid, The right to return. για το δικαίωμα στην επιστροφή των προσφύγων, And to let the people of the region decide how they want their future to be την seen. απέτηση να αφαιθούν, να έχουν το δικαίωμα οι λαοί της περιοχής να αποφασίζουν μόνοι τους, χωρίς επεμβάσεις δηλαδή, για το μέλλον τους ή για τις τύχες τους. One of the mechanisms that these groups are involved in is the boycott, divestment, and sanctions campaign. Μία από τις εκστρατείες, καμπάνιες στις οποίες εμπλέκονται αυτές οι τρεις προαναφερόμενες κινήσεις είναι το BDS, που είναι boycott, από επένδυση, πώς το λέμε, το αντίστροφο της επένδυσης, δηλαδή ουσιαστικά πώς? Από επένδυση, θα το λέγαμε, και κυρώσεις, δηλαδή είναι boycott, the deal is investment and sanctions, που καλύπτει όλα αυτά απευθυνόμενα προς στο Ισραήλ, δηλαδή μποϊκοτάζ θα εννοεί, I will explain, μποϊκοτάζ τα Ισραηλινά προϊόντα, να αντιπαλεύουν και να καταγγέλουν τις επενδύσεις που γίνονται στο Ισραήλ και κυρώσεις απέναντι στο Ισραήλ, πολιτικές ή οικονομικές, λόγω της στάσης του και της κατοχής του. Please. And this campaign, while it's still young, has managed to get some mainstream organizations in the United States to take action against companies that are doing business with the West Bank, or in some cases doing business with Israel proper, doing business with the settlements in the West Bank. Παρόλο που αυτή η πρωτοβουλία είναι ακόμα πολύ νέα, φρέσκια, έχουν καταφέρει να κινητοποιήσουν σημαντικό αριθμό ανθρώπων και να δυναμώσει η πίεση και η καταγγελία, το ξεσκέπασμα
επιχειρήσεων που κάνουν business, που κάνουν συναλλαγές εμπορικές, οικονομικές, είτε με το Ισραήλ, είτε με επικισμούς στη Δυτική Όχθη. So, for example, one of the biggest pension funds in the country has taken out of its portfolio some companies that are engaged in supporting the settlement, supporting the occupation, and supporting the destruction of Palestinian houses. Ένα παράδειγμα, ένα ταμείο συνταξιοδότησης που στο αποθεματικό του το επένδυε σε διάφορα σημεία του κόσμου και ανάμεσα σε αυτά και σε επιχειρήσεις στο Ισραήλ ή σε επικισμούς στη Δυτική Όχθη, αναγκάστηκε να αποσύρει τα κεφάλαια του από αυτά, υποχωρώντας στην πίεση και την καταδίκη που αναδείξαν αυτές οι ομάδες, αυτές οι κινήσεις. Another organization is the Presbyterian Church, which is divested from some of the companies that are again involved in supporting the occupation. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η Εκκλησία, Πρεσβυτεριανή Εκκλησία, μια τέλος πάντων αίρεση του καθολικισμού που είναι, των Προτεστατών, των διαμαρτυρόμενων. Λοιπόν, η οποία και αυτή απέσυρε, δεν είναι καλές. Η οποία απέσυρε και αυτή από το φυλάκι έδωσε από τα κεφάλαια τους χρήματα, κεφάλαια που επένδυαν στους επικισμούς. Other churches have also been approached and are having now discussions to do the same. Other churches. Αυτό επηρέασε σε άλλες εκκλησίες της ΗΠΑ με αντίστοιχα κεφάλαια να σκεφτούν, να προβληματίζονται, να πράξουν το ίδιο. And on campuses throughout the country, students are raising the issue of the endowments, the money that the universities have, and insisting that the universities sell any stock that deals with the occupation. Και υπάρχει δυναμώνει ένα ρεύμα μέσα στα πανεπιστήμια στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου απαιτούν από τις αρχές των πανεπιστημίων, από τις βρετανικές αρχές, να αποσύρουν ό,τι κεφάλαια έχουν από τα αποθεματικά τους από τέτοιου είδους επενδύσεις στο Ισραήλ ή στους επικισμούς στη Δυτική Όχθη. I want to mention just a few more. I'm sure everyone here was aware or is aware that last year the United States and a number of countries around the world were negotiating with Iran on what I call a peace agreement that had to do with Iran's nuclear program. Again, please. You changed the subject and you confused me. I'm sorry. Yes. It was not a very good sentence. Yeah. People are aware of the peace agreement that was signed between the United States, on the one hand, the United States and some other countries, and Iran. Ο λαός μας, η κοινωνία μας, έχει λάβει γνώση, έχει επίγνωση της συμφωνίας που υπέγραψε η κυβέρνηση των ΗΠΑ με την κυβέρνηση του Ιράν. There was an effort to prevent that agreement from ever being negotiated. Υπήρχαν δυνάμεις μέσα στην χώρα που πίεζαν ώστε να μην ολοκληρωθεί ποτέ αυτές οι συνομιλίες με υπογραφή συμφωνίας. And the pinnacle of that effort was Bibi Netanyahu insisting that he speak to the U.S. Congress. Και η κορύφωση αυτών των πιέσεων, στην κορυφή αυτών των πιέσεων βρισκόταν η επιμονή του Πρωθυπουργού του Ισραήλ Νετανιάχου να απαιτεί να μιλήσει προσωπικά στο Κογκρέσο, στο Αμερικανικό Κογκρέσο. Netanyahu wanted to get the Congress to oppose the agreement before it was even signed. Ο Νετανιάχου πίεζε γιατί ήθελε να προλάβει πριν υπογραφεί από την κυβέρνηση η συμφωνία να μιλήσει στο Κογκρέσο ώστε να αποτραπεί η υπογραφή αυτής της συμφωνίας.
And usually he gets more applause when he speaks to the Congress than the President of the United States. Και συνήθως όταν μιλάει ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός στο Αμερικάνικο Κογκρέσο, χειροκροτείται περισσότερο από το ίδιο ο Πρόεδρος των ΗΠΑ όταν μιλάει στο ίδιο. But on this occasion, the Peace and Solidarity movement was able to convince 59 congressmen not even to attend the speech. I'm almost done. Όμως σε αυτή την περίπτωση, 59, η πίεση του κινήματος οδήγησε στο 59 βουλευτές να μην λάβουν μέρος στην συνεδρίαση στην οποία θα μιλούσε ο Νετανιάχου. So there's been a crack in the support for Israel, even though it's small, it's taking place. Το λέω αυτό γιατί δείχνει ότι έχουν δημιουργηθεί ρογμές και έχουν αδυνατήσει τα στηρίγματα του Ισραήλ μέσα στο Αμερικάνικο Κογκρέσο, μέσα στην Αμερικάνικη ηγεσία. Finally, I want to support the ambassador's call for missions to go to Israel and Palestine. Θα ήθελα να υπογραμμίσω, να στηρίξω την έκκληση, την πρόταση του πρέσβη της Παλαιστίνης να οργανωθούν αποστολές που θα επισκεφτούν την Παλαιστίνη και το Ισραήλ. We find that when people see what is happening on the ground, they come home and they become active to change U.S. policy. Έχουμε και εμείς την ίδια εμπειρία ότι με επισκέψεις τέτοιες αποστολές που εκφράζουν αλληλεγγύη στους λαούς και στις δυνάμεις που αγωνίζονται για τα δίκαια, κατά την επιστροφή τους δυναμώνει το κίνημα, δίνεται μια όθηση παραπέρα στη συνέχιση του αγώνα. Thank you very much again, and I express the Peace Council's solidarity with the Palestinian people for a just peace. Σας ευχαριστώ πολύ.